Ο Mongrel. Δείτε λίγο chat. Δείτε λίγο chat. Ο Mongrel όταν ήταν Prime Fortnite. Ξέρετε πόσους viewers είχε στο Prime Fortnite? Θα σας δείξω λίγο. Εδώ ήταν Prime Fortnite. 30.000 viewers. 30.000, 36.000 average είναι αυτά τώρα, 46.000 average. Ο Ninja bro. Δείτε λίγο πως είχε ο Ninja chat. Ο Ninja Season 2. Ο Ninja Season 2. 100k average, 600 max viewers. Δείτε εδώ. 2-3 χιλιάδες, 100k. Πόσους μήνες ήταν αυτό? Ένας μήνας ήταν, μετά έπεσε λίγο. Μετά τον πήρε κάτι φορά, Μετά ο άλλος δεν στρίμαρε. Δηλαδή ο άλλος έβγαζε στο stream σου, άμα έχεις 100.000 viewers, μπορεί τη μέρα να βγάζεις 50 χιλιάρικα. Και λίγα μπορεί να λέω. Ο άλλος θα βγάζει 50-100 χιλιάρικα τη μέρα, παίζοντας Fortnite. I killed you. Μπούγκα, μπούγκα, μπούγκα. Και του σταμάτησε, δεν βαριότανε, λέει. Δεν θέλει άλλο. Και μετά πάλι άρχισε, μετά έπαιζε LOL πίπες και τώρα δεν δεις πόσους viewers έχει, 2-3 χιλιάδες. Δεν το καταλαβαίνω γιατί το σταματάνε εδώ, bro. Kai Senat. Kai Senat αρχίζει με 3.000 viewers. Πώς γίνεται αυτό, bro? Πώς γίνεται να αρχίζει με 3.000 viewers? Ποιος είσαι? Αρχίζει με 3.000. Μετά πάει 50-60 χιλιάδες και εδώ έκανε το μεγάλο bump. Εδώ ήταν που έφερε τον LeBron. Bro, Ninja ταιριάζει. Ο Ninja παίζει και τα δισέγγονά του. Δεν νομίζω να το χρειάζεται τα φράγκα. Λες. Βασικά όντως, bro. Ο Jinx, ας πούμε. Μαλάκα, δείτε λίγο, Ο Jinx στριμάρε με 5 viewers. Δείτε λίγο. Jinx, 40k έχει τώρα Jinx. 45.000 viewers έχει. 5 viewers, 5. 8, 13, 100, 1000. 1000, 7.000, 70, 100.000. Παμπρό. 400 εκατομμύρια χιλιάδες, 1000.000. Κρατάει το Siege. Ζωντανό Jinxie. Όντως το κρατάει ζωντανό, bro. Αν και δεν παίζει άλλο Siege τώρα, δες τι παίζει. Minecraft, Geometry Dash. Χάχους, thanks for the follow. Minecraft και Geometry Dash παίζει, bro. Δες λίγο. Και Siege πάρα πολύ λίγο παίζει. Μπες στα γραφικά, τα τέτοια του γουλού. Τα έχω δει όλων, ρε. 8k viewers, Είναι ας πούμε δείτε λίγο. Γουλού. Μπρο, το 2017 είχε average 1.400 viewers. 1.500. Μαλάξε, αυτά είναι ακραία νούμερα, και μετά τι έγινε? Μπακαλιάρος πελάτης αρχηγός. Δεν στρίμαρε για 3 χρόνια γουλού. Λόγω μπακαλιάρου πελάτη. Μετά ξανά άνοιξε, ξανά έπεσε. Ξανά άνοιξε, ξανά έπεσε. Τα πολύ δικά του ο γουλού γενικά. Τώρα έχει ανέβει αρκετά, μπρο. Αλλά είναι θεός, εγώ μπορώ να βλέπω. Δεν κάνω πλάκα. Μπορώ να βλέπω γουλού όλη μέρα, μπρο. Είναι το καλύτερο, μπρο. Το chat του σπαμάρει συνέχεια, τον κοροϊδεύουνε. Δεν ξέρω, μπρο. Είναι το καλύτερο, δεν έχω να πω. Δεν έχω λόγια να πω, μπρο. Δεν έχω λόγια για γουλού. Για να δούμε Twitch Μίλτος. Δείξε το Twitch rap σου. Αν σε κάνει. Θα άλλαζες, άμα σε έκανε Ruan στο team θα άλλαζες. Τι είναι το round, θα άλλαζες γνώμη? Δεν ξέρω τι είναι αυτό το που έγραψες, bro. Να δούμε τι βλέπω. Rundown. Για ποιον, ρε? Για το γουλού. Μπορώ να ακούω τη λέξη τεράστιες όλη μέρα. Δείτε ας πούμε εμένα, bro. Δείτε εμένα, chat. Εδώ. Μερακλής, ευχαριστούμε για το follow, bro. Chat, το γουλού μπορώ να παίζω μαζί του όλη μέρα και να με τρέχει στα αρχίδια μου. Απλά θέλω να παίζω με γουλού, τίποτα άλλο.
Δείτε λίγο εδώ. Εγώ αρχίζαμε σιγά σιγά εδώ. 5-6 viewers. Ήμασταν Αύγουστος, καλοκαίρι. Σιγά σιγά 7, 36. Εντάξει, τότε με έκαναν αρκετά raid ο Τζότζος και ο Ντόμι. Πέσαμε μετά, πέσαμε. Τον έτυχα σε game το team μου 6-2, εγώ Rise 4-12, αυτός Volley. Είναι τα πολύ γουλού αυτά, ρε μπρο. Έτσι πάει chat, η ζωή ανεβαίνεις και πέφτεις. I'm only sleeping, πήρα 2 follow ενώ κοιμόμουν. Ποιον ήθελα να ψάξω τώρα? Πείτε έτσι κάνα γνωστό να ψάξουμε. Dominant, ας πούμε. Για να δούμε το Μιζάο. Ντόμι streamer από το. Μαλάκι, σκεφτείτε λίγο τον πρώτο 17 να έχει τέτοια νούμερα. Είναι ακραία. 1500 viewers. 400, 500, 300, 700, 1000. Μετά δεν streamer καθόλου Ντόμι. Δεν ξέρω γιατί δεν streamer εδώ πέρα. Εδώ 23, 4.700. Εδώ τώρα έχει ανέβει πάρα πολύ ο Ντόμι. Όντως έχει ανέβει πάρα πολύ. Max viewers 4.000. Το 17 έπαιζε Clash Royale στο tablet μου. Forgiven. Το 17 εγώ δεν ξέρω τι έκανα, bro. Το 17 και εγώ Clash Royale στο tablet μου έπαιζα, bro. Δείτε Forgiven, bro. Εδώ ήταν ο Forgiven που είχε πάρει. Που παίζανε στο παγκόσμιο, μετά το παγκόσμιο. Δείτε λίγο viewers που είχε ο Forgiven, παιδιά. 12.000 max viewers είχε. Μετά δεν streamare λίγο. Μετά δεν streamare 4 χρόνια Forgiven. Με τους H2K, δεν ξέρω την ομάδα, δεν θυμάμαι. Αλλά και ο Forgiven όταν streamare, ας πούμε, έχει full ψωμί, bro. Τζότζος. Για να δούμε Τζότζος. Όχι Τζότζος, Τζότζος 69 παρακαλώ. Για να δούμε Τζότζος. Άμα στριμάρει γενικά λίγο καιρό στρίμαρε. Δείτε λίγο Τζότζος. Και ο Τζότζος από το 18. Μπρο, είναι πολύ viewers αυτή chat. 200, 300, μετά έχει εδώ 1000, 3000 viewers. Μετά ούτε αυτό στρίμαρε. Εντάξει, για μισό χρόνο δεν στρίμαρε. Και εντάξει, ο Τζότζος είναι πιο chill γενικά. Ξέρετε τι έχω παρατηρήσει. Ότι όταν κάποιο είναι αστείο και τα σπάει όλα και τρελαίνεται. Ντόμι, Γουλού, Forgiven, έχει πολλούς viewers. Ο Τζότζος που είναι πιο chill και αράζει και βλέπεις gameplay έχει λιγότερους viewers. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ο κόσμος είναι βλαμμένος και θέλει να βλέπει συνέχεια κάποιον να τυλτάρει, μπρο. Μέσα στην καραντίνα έκανε πίκο Τζότζος. Ναι, ρε, μπρο, τι θα κάνει? Μπρο, αν στρίμαρα κι εγώ μέχρι την καραντίνα από τώρα, άστο. Άρα θα κάνεις και εσύ blow up. Ναι, ρε, μπρο. Κάποιος σίγουρα θα κάνει blow up, ρε, μπρο. Ας πούμε τώρα θέλω να σας δείξω λίγο channels. Αυτός εδώ είναι rank 1. Άμα σας δείξω τι streams κάνει. Πώς γίνεται να είσαι rank 1, ρε, μπρο. 62k average έχει. Ζήνξη. Αυτό θέλει το ελληνικό κοινό να βλέπει. Αυτό θέλει το ελληνικό κοινό να βλέπει, ρε, όχι κολοσσούς παίκτες. Αν κοπιάνεσαι. Τον ξέρω από Τάρκοβ. Ναι, μπρο, αυτός είναι πολύ cringe, ας πούμε, μπρο. Δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω πώς βλέπετε αυτόν, μπρο. Τώρα χωρίς φλάκα δεν ξέρω πώς τον βλέπετε αυτόν. Δες πόσους followers πήρε σε ένα μήνα. Το Νοέμβριο του 25 πήρε 500.000 followers. Να κοπανιούνται και να τον βρίζουν, εννοώ. Το progressive, γι' αυτό βλέπουμε 500 άτομα. Ναι, ας πούμε. Όχι, πολύ σωστό, πολύ σωστό. Πώς το έχει progressive, ρε? Progressive έγραψε. Πώς το έχει progressive? Αυτός είναι. Μαλάκης, να ρωτήσω κάτι. Δεν χαιτάρω καθόλου το παιδί, bro. Respect για αυτό που κάνει. Αλλά πώς έχεις 500 viewers στο gold, bro? Πώς. Τι παίζει, τι έπαιζε? Πώς είναι τόσο γνωστός ο πρώτο? Όπα, στριμάρει από τον κόλλο του, εντάξει, respect. Στριμάρει από πολύ παλιά, γι' αυτό έχει τόσους viewers. Αλλά σταματάει, μία ξεκινάει.
Έχει ανέβει πάρα πολύ, bro. GTA έπαιζε. Βάλ του Dantes να δούμε. Και ο Dantes έχει πέσει πάρα πολύ, bro. Δεν ξέρω, παλιά πιάνε παραπάνω νούμερα. Και ο Dantes μία πίπα ήταν, ρε, bro. 100 άτομα είχε. Από το 20 μέχρι το 22 είχε. Ανέβηκε μετά. Για Ελλάδα και γενικά. Δεν έχει σημασία gold και αυτιστικό on κάμερα έχει content. Γιατί ο progressive τι κάνει, ρε, bro. Κάνει κάτι wow, progressive. Εγώ που έχω μπει στα streams δεν έχω δει να κάνει κάτι wow. Και ο Dantes έχει πέσει πάρα πολύ, bro. Τώρα τι γίνεται να μου έχει average 800 και εδώ πέρα να μου έχει average 8000. Αλλά δεν παίζει λόλο ο Dantes, ό,τι να είναι κάνει. Δεν το ξέρω γενικά, λέω. Ναι, ρε, bro. Content θέλει, ρε, bro. Content θέλει και ξέρετε τι θέλει. Δείτε τι θέλει. Αυτό εδώ θέλει. Δείτε πως ήταν ο Ντόμι, Δεν μπορείτε να δείτε πως ήταν ο Ντόμι. Περιμένετε. Περιμένετε. Δείτε λίγο πως ήταν ο Ντόμι. Ωχ, θα σπάει όλα. Κακό ulti. Ωχ, τα σπάει όλα. Ντομιζάω, τα σπάει όλα. Έχει γίνει το πρωινό ραδιόφωνο progressive πλέον. Εδώ είναι prime. Εδώ είναι prime, bro. Κάτσε λίγο και εδώ είναι prime. Όχ. Μαλάκα και ο Ντόμι είναι θεός, bro. Έκανε άλλη τσαρκή ο Ντόμι IRL. Ξέρω streamers που κάνουν stream χρόνια και είναι challenger US και κανείς δεν τους ξέρει γιατί παίζουν χωρίς κάμερα και δεν κάνουν τους clone, κάνουν focus στο gameplay. Ο τέτοιος είναι αυτός, ρε, bro. Ο Forbidden αυτός. Κάνει stream τώρα. Περίμενε. Δεν κάνει stream, αυτός εδώ είναι. Δες λίγο. Φεμπίβεν. Ο Φεμπίβεν. Ναι, εγώ σου λέω για ξένο, bro. Ο Φεμπίβεν, ας πούμε, είναι rank 2, bro. Αυτός εδώ είναι rank 2 και έχει average 100 άτομα. 200. Για να δούμε εδώ κλιπάκια, Ντόμι. Στο net είναι εδώ, δείτε το πως ήταν, bro. Κάνεις Herald, ρε μαλάκα. Περίμενε. Με τον αρχηγό πες. Δες το Ezreal πες την επανιά. Ezreal jungle, Βρε κάδε. Τι να κάνω. Πέθανε σε level 0. Έχουνε βάλει water. Προ ήταν ο Forbidden. Level 0 μου κάνουν jungle. Τι να κάνω. Τι γίνεται, ρε μαλάκα. Αυτό επάνω. Κάπα. Φύγε. Έλα, ο κάδος είναι τον έχω. Τον έχουμε. Γαμίσω τη μάνα την πουτάνα. Αρχηγός ulti up, τα πάντα όλα της πουτάνας. Ό,τι αγαπάει. Ό,τι αγαπάει να το βρει εκτός σήμερα. Έβγαλα το Herald. Τα αρχίνος πήρα. Έβγαλα το Herald, ρε μαλάκα. Πω, τι καρκίνο ήταν αυτό, το net από πίσω της πουτάνας. Ντόμι τατού, όχι, καρ, για να δούμε εδώ. Καρκίνο, Forgiven. Καρκινιάρη. Πουτάνας γε. Νομίζω το follow είναι κάτι, καρκινιάρη. Καρκινιάρη Forgiven να πεθάνει μαλάκα ο καρκινιάρη. Τρελάθηκε. Το follow είναι κάτι, αλλά ban Forgiven. Καρκίνος μαλάκας. Forgiven είπε ban το καρκινιάρικο το παιδί. Το follow μου έχει αξία, πάθε καρκίνο βρε μαλάκα, καρκινιάρη σκουπίδι. Το follow μου έχει αξία. Τα αρχίδια μου έχει βρε μαλάκα που δεν έχεις follow το stream. Κατεστραμμένε. Δεν έχεις follow, δεν σε έχω follow. Τρελάθηκε, bro. Εδώ σκέψω ο αρχηγός είχε πρόταση από ομάδα season 1 και δεν ήξερε το game, τότε απλά έδινε full content. Ναι ρε, bro. Σκοτωδίνει. Ωχ, εδώ. Γάμα τη μάνα σου! Έλα εδώ, πουτά!
1-2, 1-2. Γελί! Δες εδώ το μπάσταρδο! Giga random A play. Καλά, ο Γιάσο είναι ό,τι να είναι. Άκου. Για να δούμε sneak wins, bro. Ο sneak streamer από το 18. 4k viewers είχε just chatting, 7k viewers. 15k viewers, Το 23 μετά έπεσε. CS, Rainbow, ό,τι να είναι. TFT, Just Chain Together. Τα μάτια μου τη Sneak μόνο slots και chat κάνει. Sneak είναι ρε μαλακιτά παίζει lol. Βάλε ρίου, σωστό bro. Σωστό. Δεν παίζει να είναι αυτός εδώ μεταξύ. Όχι αυτός είναι. Και ο Ρίου έπιανε πάρα πολλά bro. Ας πούμε ο Ρίου γιατί σταμάτησε, είναι βλάκας. 1600 άτομα, δες εδώ. Δεν κάνει άλλο Ρίου bro, δεν ξέρω γιατί δεν κάνει. Son of Zeus TV. Για να δούμε. Ω, το θυμάμαι και το Son of Zeus bro. Δεν το έχει έτσι. Γιατί δεν δείχνει το chart? Πού είναι το chart του? Δεν δείχνει chart bro. Νεκροί! Όλοι! Όλοι νεκροί! Όλοι νεκροί! Όλοι νεκροί! Όχι, μαλάκα, με πόνους, ζαλίστηκα, θα λιποθυμίσω, δεν αντέχω, μαλάκα. Τρελάθηκε, δεν δείχνει το chart του bro, δεν ξέρω γιατί. King Sobe, για να δούμε εδώ. Θες να πιούμε ένα καφέ αύριο? Λογικά δεν ξέρεις για μένα. Καθόλου. Ορίστε. Πώς είσαι ρε μαλάκα, μισή ώρα σου μιλάει μια κόμερα, κανόνισε! Κάμε τον Χριστό σου! Πάλια φουσάρα! Καμιά βεντοδιάτικα! Τα άφησα όλα ρε μαλάκα! Όπα bro, τι τρέλα είναι αυτή. Τέτοια βλέπαμε να κάνεις rate σε Hearthstone next level. Φωνάζετε! Εγώ φώναξα! Μαγκιά με πουλάς! Μαγκιά με πουλάς! Τι φωνάζεις, σε φώναξα! Της πουτάνας, Σε φώναξα ρε! Σε φώναξα! Τι φωνάζεις! Τι φωνάζεις! Ήρεμα! Όπως σου μιλάω ήρεμα, θα μιλάς ήρεμα! Ωραία μαλάκα, τρέλες. Πρώτη φορά το βλέπω να φωνάζει έτσι. Ο Σόμπε τώρα είναι ήρεμος. Ο Σόμπε πάντα ήταν ήρεμος ρε bro, απλά τον τρελαίνουνε. Αλβανία. Ναι, φταίμε. Σκέψου θα μπορούσα να είσαι όμως στην Αλβανία και να τρως όλη μέρα ψωμί και τυρί και να σε λέω βγάλει τα γίδια στη βοσκή. Αυτά είναι. Αλλά είσαι στην Ελλάδα, δεν στην Αλβανία. Δεν κάνω την Αλβανία, αυτή είναι η οικονομία της Αλβανίας. Εγώ Σωστό. έχω φίλους Αλβανούς. Σωστό. Για να κάνω το σπίτι μου ανακαίνιση, του τα μωρώ, Ναι. Αλβανούς πήρα. Πολύ καλή άνθρωποι. Γιατί είναι οι καλύτεροι χτίστες. Γιατί μάθανε από Έλληνες από τα Γιάννενα. Αυτό ήταν λίγο εθνικιστικό. Λοιπόν, αυτή είναι αλήθεια όμως, τι να λέμε τώρα. Μαλάκα, αυτοί Μας στριμάραν. τους χτιστάδες των Ιωαννίνων. Στριμάραν. Όπα. Όπα, τι έχουμε εδώ. Όχι ρε μα... μαλάκα, πες. Αυτό βρε ηλίθιε, δεν κατάλαβες ότι είναι τραπέζι και δεν είναι καρέκλα και μου δίδει ένα Γιάννη τραπέζι και λέει εδώ να κάτσω. Αυτό είναι τραπέζι. Φέρ' το δω ρε, φέρ' το δω το δείξω ρε, φέρ' το δω το. Βαριόμαι δεν το φέρνω. Τώρα δεν σε δω ρε μαλάκα, τώρα δεν σε δω. Δείτε εδώ, το δείχνω εγώ. Που στρίμαραν bro, που στρίμαραν σε καταπακτή. Είναι αυτό, αυτό και λέει να το πάρω λέει εδώ να κάτσω. Πώς βρε ζω! Πώς βρε ζω να κάτσεις εδώ! Ω πάρε μάλλον. Σε BNB ρε το 17. Bro, αυτό είναι BNB. Μαλάκα. Θα το δω το δείξω. Περίμενε. Αυτό εδώ είναι σαν τέτοιο bro. Σε έναν έτσι Θεσσαλονίκη, ναι.
Δεν ξέρω, bro, αυτό εδώ μου φαίνεται λες και είναι ένα εγκαταλελειμμένο και έχουν βάλει το PC εκεί πέρα. Σίγουρα κοβάρ, τι κάνεις metal, όπα, εδώ έχουμε φυλάκια, αγκαλίτσες. Ναι, τέλος πάντων, bro. Τέλος πάντων, πολύ τέτοιο είδαμε chat. Εγώ το 17, εγώ ξέρετε τι έκανα, Έτρωγα τις μίξες μου και έπαιζα Clash Royale στο tablet που είχα κερδίσει από το μπάσκετ. Επειδή ήμουν πρώτος, είχα βγει πρώτος σε μια μαλακία.